τις μετρητές, μπορεί να τα χρησιμοποιήσει τα λόγια μου και ανάποδα. Έτσι. Να τα ακούτε δυο φορές. Μάλλον πας και τα εμπεδώσετε. Μπρος. Γαμώ το γαμώ τη σειρά 13 σε όλοι. Τώρα να πω ότι είναι καλό το πρώτο τηλέφωνο, κάναμε καλό σε φταί. Να πω ότι δεν κάναμε. Τι να πω. Όχι, θα πω κάναμε καλό σε φταί. Αλλά κάτσε ρε φιλαράκο μια φορά να πούμε δύο κουβέντες. Γιατί το κλείς με τη μία. Μόνιμος είσαι αυτός, έτσι. Εμπρός. Εσείς εκεί, αφήστε το τηλέφωνο έτσι ανοιχτό και να λέτε τα δικά σας. Δεν πειράζει. Ναι. Δεν πειράζει, αφήστε τα αυτά εκεί. Α, τι θυμήθηκα τώρα, ρε παιδιά. Τι θα γίνει με αυτό το... Πώς να το πω. Αυτό τον... πώς να ψάχνω να βρω μια λέξη, έχω πολλές στο μυαλό μου, μην πω καμία περίεργη. Τέλος πάντων, να πούμε με αυτό το μπούστι, μωρέ, τον Ερντογάν. Πού πάει και ανακατεύεται τώρα. Πού πάει να μπλέξει την Ελλάδα μας. Αν και σήμερα η Ελλάδα μας έγινε και πιο μεγάλη, νομίζω. Νομίζω. Δεν μίκρινε. Εμπρός. Ωραίο τηλέφωνο αυτό. Έβαλε την κόρνα το παπί. Δύο παπιά. Λοιπόν, δεν θέλω να πάμε στα πολιτικά, ούτε να το παίξουμε πιο Έλληνες και ούτε Ελληνάρες. Εγώ θέλω... Όχι. Θέλω... η Ελλάδα μας να είναι... να υπάρχει... να μην ανακατευτούμε σε τέτοια πράγματα. Δεν είναι καλά από ό,τι ξέρετε κι εσείς και νομίζω, αλλά μην μας κουνιούνται και πολύ, γιατί τους πάμε... μέχρι απέναντι. Τα βάθη της Ασίας. Γιατί σήμερα χρησιμοποιήσε μια λέξη ότι πριν 100 χρόνια λέει και αυτά, ναι. Πού είναι ο Κολοκοτρώνης, τον έχω εδώ, δεν τον έχω. Τον Καραϊσκάκη δεν τον έχω. Να του τα δείξω. Αλλά τέλος πάντων, παιδιά, δεν είναι καλά αυτά τα πράγματα. Καλό θα είναι να είμαστε σε ειρήνη. Να όλος ο κόσμος, όλοι οι Έλληνες να είναι μια χαρά, υγεία, τα παιδιά τους, οι μανάδες να μην κλάνε τα παιδιά τους, γιατί δεν είναι και εύκολα αυτά τα πράγματα. Αλλά όμως μέχρι σε ένα σημείο. Έτσι. Πάντα η Ελλάδα από τα αρχαία χρόνια πρόσφερε ένα κλάδο ελιά εκεί, έτσι, ειρήνη. Αυτό ήταν. Δεν ήταν άντε πάμε τα ντουφέκια και όποιοι μας είχαν ενοχλήσει, τους πήγαμε μέχρι που στο διάλο τους πήγαιναμε. Αυτά είναι ο λίγης με τους απέναντι. Εμπρός. Ζήτω η Ελλάδα. Εμπρός. Και εγώ να ξέρετε,